Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε την πρώτη μας ανάλυση σε malware που υπάρχει out in the wild. Συγκεκριμένα είναι ένα ransomware το οποίο το πρωτοείδα σε μια ομιλία από το Recon 2024. Θα σας δείξω τώρα την σχετική πηγή. Και λέω πριν δω ολόκληρη την ομιλία, ας την κάνω ευκαιρία να κάνω ανάλυση αυτού του malware τέλος πάντων στο κανάλι. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε. Από εδώ ξεκίνησε όλο το ενδιαφέρον. Άμα θέλει. Να δούμε. Λοιπόν. Αυτό εδώ είναι το πρώτο. Cryptography is hard breaking the Donex ransomware. Δεν το έχω δει το βίντεο, αλλά ξέρω, έχω φάει ένα μικρό spoil ότι αυτό το ransomware για κάποιο λόγο είναι decryptable. Οπότε, ιδανικά στο τέλος της ανάλυσής μας θα καταφέρουμε να φτιάξουμε και έναν decryptor για αυτό το ransomware. Όλα θα γίνουν live σε βίντεο και θα τα παρακολουθήσετε. Δεν έχω κάνει κάποια προεργασία. Ό,τι βλέπετε θα είναι original. Είναι μέρος στο, εντάξει, σχεδόν, στο πώς κάνω actually εγώ, ποιο είναι το workflow μου. Εντάξει, είτε καλό είτε όχι, θα δούμε. Ναι, λοιπόν, το ransomware λέγεται Donex και μπορεί να το κατεβάσει κάποιος στο Malware Bazaar. Εδώ. Το sample συγκεκριμένα είναι αυτό και έχει αυτό εδώ το hash. Μπαίνεις εδώ, κάνεις I'm a human και τέτοια, δεδομένου ότι είσαι human. Pointed right at you. Εντάξει, δύο με κοιτάνε. Και μπαίνουμε και κάνεις download sample. Boom. Το έχω κατεβάσει, δεν χρειάζεται να το κάνουμε. Και το έχω εδώ. Λοιπόν, κάτι που προτείνεται είναι αυτό εδώ. Ιδανικά, όταν έχουμε malware, ειδικά σε Windows, θέλουμε να κάνουμε rename τα .exe σε απλά το όνομα του αρχείου. Γιατί δεν θέλουμε κατά λάθος να το πατήσουμε. Δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό. Κάνουμε unzip. Θέλει πάρα πολύ προσοχή γενικά. Ναι, δεν το τρέχω σε VM. Okay. Δεν είναι good practice. Δεν πειράζει. Εσείς κάνετε το σε VM. Εδώ πέρα είμαστε στο περίπου όλα, μετριότητα. Και έχουμε εδώ. Λοιπόν. Εντάξει. Θα έχω και ένα markdown που θα κρατάω σημειώσεις και αν όλα πάνε καλά και τελειώσει έγκαιρα το βίντεο κτλ. Είτε στο δεύτερο τρίτο part πόσο θα κάνουμε, θα φτιάξω και ένα post για το blog για να υπάρχει εκεί σε textual μορφή, να μην χρειάζεται κάποιος να βλέπει πόσες ώρες βίντεο θα βγει. Οπότε πάμε να κάνουμε και το markdown. Ωραία. Και θα είναι Donex ransomware. Ωραία. Λοιπόν. Πριν ξεκινήσουμε, παιδιά, όποιος θέλει έτσι από το call να πει κάτι οτιδήποτε, εννοείται θα το λέτε κανονικά, δεν υπάρχει λογοκρισία. Δεν κόβουμε τίποτα, το content βγαίνει όπως είναι. Λοιπόν, ok. Θα ξεκινήσουμε με ένα tool. Εντάξει, προφανώς άμα ψάξουμε έτσι για ανάλυση και reports και τέτοια,
δεν βρίσκουμε κάτι με μια πρώτη ματιά, αλλά όσο να είναι, αυτό κιόλας είναι από το Recon, όσο να είναι, άμα ψάξει πολύ κάποιος, όλο και κάτι θα βρει. Αυτό εδώ είναι και η ομιλία κιόλας. Τέλος πάντων, όλο και κάτι θα βρει. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε από την αρχή. Άμα κάπου κολλήσουμε πάρα πολύ κάπου, θα το κοιτάξουμε. Αλλά τότε θα δούμε. Ναι, λοιπόν, Detected Easy. Τι είναι το Detected Easy? Είναι ένα προγραμματάκι το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε γρήγορα αυτά εδώ. Τα στοιχεία, τα δεδομένα για ένα binary. Δηλαδή να δούμε τα strings του, να δούμε την εντροπία του, δηλαδή το τι κατανομή έχουν τα δεδομένα μέσα, πόσο τυχαία είναι. Αυτό δηλαδή η εντροπία, άμα π.χ. έχει μέσα ένα binary, ένα encrypted shellcode ή ένα shellcode γενικά, επειδή έχει πολύ μεγάλη τυχαιότητα, έχουν μεγάλη τυχαιότητα αυτά τα bytes, δεν υπάρχουν patterns. Αν είναι encrypted συνήθως κάτι, έχει πάρα πολύ τυχαιότητα. Άρα έχει ψηλή εντροπία, άρα θα φαίνεται αυτό. Και νομίζω θα το δούμε κιόλας, θα είναι πολύ αισθητός αυτό το binary η εντροπία του. Λοιπόν, το hash του binary, κάποια γενικά δεδομένα, disassembly, τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Λοιπόν, με το καλημέρα μας βγάζει ότι είναι, εντάξει, little endian, ok, 32 bit, 32 bit, ok, i386 αρχιτεκτονική. Το κάνει λίγο πιο εύκολο ίσως αυτό, από μεριάς reverse. Παίρνει κάποια ώρα να το αναλύσει. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, πάμε π.χ. file info. Σου βγάζει αυτά εδώ τις πληροφορίες. Έχει πολλά πράγματα γενικά. Είναι σαν το PBear, όσοι γνωρίζουν. Έτσι, δηλαδή σου δείχνει ας πούμε το DOS header των Windows, το MZ και μετά αυτά τα bytes εδώ. Σου δείχνει τα empty headers που είναι αυτό το PE. Πάντων, πολλές πληροφορίες. Το entropy συγκεκριμένα είναι αυτό εδώ. Σου έχει μια εκτίμηση για το τι είναι packed και τι όχι. Ναι, σου μετράει τώρα πόσες φορές εμφανίζει το κάθε byte και τέτοια. Υπάρχουν αρκετά πολλές πληροφορίες. Strings. Εντάξει, θα τα δούμε και μετά στην ανάλυση μας τα strings. Ξαναλέω, είναι ransomware. Ransomware σημαίνει ότι αυτός ο ιός δηλαδή σου κρυπτογραφεί κάποια αρχεία συγκεκριμένα στο PC σου. Συνήθως όχι ολόκληρα, γιατί άμα είναι τεράστια αρχεία, δηλαδή 800 MB, θα πάρει πάρα πολύ ώρα αυτό και θέλει να γίνει όσο πιο πολύ stealthy γίνεται ο ιός, οπότε πιθανότατα θα κρυπτογραφείς π.χ. το μισό. Και μετά, για να στο αποκρυπτογραφείς, θα ζητάει λίτρα. Λοιπόν, βλέπουμε και ένα ενδιαφέρον εδώ, RSA Encrypt, δεν ξέρουμε πώς χρησιμοποιείται. Και βλέπουμε κατευθείαν κάτι πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Πάει δηλαδή να εξαφανίσει τα ίχνη του εδώ πέρα, γιατί κάνει κάτι delete εδώ πέρα. Μετά κάνει shutdown και το μηχάνημα. Διαγράφει και ένα .bat εδώ πέρα, θα τα δούμε όμως όλα αυτά. Κάτι base64 εδώ περίεργα πράγματα. SA256 λέει εδώ, SA224. Αυτά πιθανότητα είναι από το OpenSSL, έτσι. Συγκεκριμένα αυτή η συνάρτηση εδώ, η RSA Encrypt, είναι μέρος του OpenSSL, αλλά θα το δούμε. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ, τα περισσότερα πράγματα σε αυτό το binary είναι κώδικας native της OpenSSL. Δεν είναι το actual malware. Δηλαδή κάποιος για το ransomware χρησιμοποίησε το OpenSSL. Το OpenSSL είναι μια open source βιβλιοθήκη που μπορείς να κάνεις κρυπτογραφία. Έτσι. Αυτό εδώ.
χρησιμοποιείται κατά κόρον σε πάρα πολλά applications. Δηλαδή, άμα κάποιος θέλει να κάνει οτιδήποτε κρυπτογραφικό, 99% των φορών θα χρησιμοποιήσει, και δεν είναι κάτι πολύ εξειδικευμένο, έτσι, 99% των φορών θα χρησιμοποιήσει OpenSSL. Οκ. Θα δούμε και περισσότερα μετά. Λοιπόν, κλείνουμε αυτό. Παίρνουμε το hash, που είναι, το είπαμε και το είδαμε και πριν βέβαια. Αργεί λίγο γενικά. Ναι. Αυτό είναι MD5 hash από ό,τι φαίνεται. Ναι, θέλω να του πούμε το στάδιο 56. Και το στάδιο 56 κιόλας βλέπουμε ότι είναι το file name, έτσι. Συνήθως τα malware έτσι θα κάνουν distinguish με βάση το hash τους. Ας το πάρουμε λοιπόν και ας το βάλουμε στις σημειώσεις μας. Στάδιο 56. Ωραία. Λοιπόν. Και εντάξει, πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Πολλά ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Και μας δίνει και το entry point που είναι. Και εδώ πέρα έχει κάτι έτσι περίεργο. Λέει στο overlay ότι έχει ένα format plaintext. Άμα ανοίξουμε με hex editor το binary, να δούμε τα εσωτερικά τι γίνεται. Κάτω-κάτω λέει ότι έχει ένα overlay. Είναι αυτό εδώ. Overlay δηλαδή είναι έχουν τελειώσει όλα τα segments του προγράμματος. Δηλαδή memory map. Ναι. Όχι segment sections. Ναι. Είναι ας πούμε το text section, είναι το rdata, είναι το data, το resource, το relog. Και κάτω-κάτω έχει και αυτό το overlay. Το οποίο φαίνεται να είναι ένα μεγάλο string από 16 χαρακτήρες. Σε plain text. Δεν ξέρουμε τι είναι αυτό, αλλά μπορεί να μας φανεί χρήσιμο. Ας το κάνουμε for fun. Search, μήπως βγάλουμε και τίποτα, αν και δεν νομίζω. Εντάξει, τώρα ναι, τι να βάλεις. Ναι, οκ, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Κλασικά θα χρησιμοποιήσουμε IDA, τον IDA disassembler και decompiler. Ωραία. Λοιπόν. Ναι. Γενικά το PC μου αργεί λίγο. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Το εργαλείο δεν κάνει τον μάστορα. Λοιπόν, η ανάλυση θα πρέπει να γίνει λογικά πολύ γρήγορα. Προφανώς το malware είναι stripped, δηλαδή δεν έχουμε πρόσβαση στα symbols του προγράμματος. Βλέπουμε μόνο κάποιες generic συναρτήσεις built-in. Αν δεν κάνω λάθος κιόλας, διορθώστε με, παιδιά και εσείς τώρα, πρέπει να είναι C++ αυτό, το malware, δηλαδή το έγραφε και εδώ, στο detect easy. Ναι, έχει. Ναι, φαίνεται και από τα symbols. Από αυτά δηλαδή τα symbols εδώ νομίζω τα έχω δει μόνο σε C++, δεν ξέρω, δεν τα έχω δει αλλού προσωπικά. Και εδώ να περιμένουμε λίγο πάλι. Τέλος πάντων, μέχρι να φορτώσει να το ανοίξουμε. Λοιπόν, εδώ είναι η main. Αυτό έτσι ξεκινάει το πρόγραμμα. Find window, show window. Δεν επιχειρώ να το τρέξω. Πρέπει να ανοίγει κάποιο είδους παράθυρο εδώ πέρα. Ναι. Visual C, C++. Γενικά αυτό το find Ναι. window και το show window είναι πολύ common για να κάνει hide το window, ξέρω εγώ. Δηλαδή να πάει... show 0, έχεις δίκιο. Να το. Ναι, ναι. Ωραία, ας το εξηγήσουμε, αυτό είναι καλό. Ωραία, λοιπόν.
Βλέπουμε το πρώτο πράγμα που κάνει. Ωραίο, thank you, ρε. Λοιπόν, βλέπουμε ότι καλεί αυτή τη find window. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Αυτή εδώ είναι μια συνάρτηση κλασικά από το Windows API. Και τι κάνει? Χρησιμοποιεί κάποιο... Anyway. Handle to the top level window whose class name and window name match the specified strings. This function does not search child windows. This function does not perform a case-sensitive search. Ωραία. Ψάχνει κάποιο window με βάση το όνομα της κλάσης που δίνουμε και με βάση το όνομα. Για όνομα δίνουμε το όρισμα. Δηλαδή το ransomware αυτό τρέχει με κάποιο όρισμα από ό,τι φαίνεται. Συγκεκριμένα με βάση το πρώτο όρισμα. Δηλαδή, τι γίνεται. Όταν τρέχουμε ένα αρχείο, δηλαδή test.exe 1, 2, 3, 4, 5, 6, αυτό το πρόγραμμα, παρόλο που φαίνεται ότι έχει δύο ορίσματα, έχει την ακρίβεια 3. Αυτό είναι το argument 0. Το ίδιο το όνομα του εκτελέσιμου είναι το argument 0. Αυτό είναι το argument 1. Αυτό είναι το argument 2. Λοιπόν, και τι κάνει? Ψάχνει αυτό το όνομα της κλάσης. Τι είναι αυτό? Κατευθείαν κιόλας βλέπουμε ότι συνήθως όταν καλούμε τη find window A σε malware, αυτό που είπε και ο Φίλιππος, όταν καλούμε τη find window A με αυτό το όνομα για πρώτο όρισμα, ψάχνουμε στην ουσία αυτό το pop-up που πετάει όταν ανοίγουμε ένα binary, αυτό το cmd.exe που ανοίγει, το παράθυρο για το συγκεκριμένο exe. Οπότε αυτό που κάνει αυτό το malware είναι αυτό ουσιαστικά το πρώτο πράγμα. Ψάχνει αυτό το παράθυρο, αποθηκεύει εδώ το handle σε αυτό το παράθυρο και μετά τι λέει? Show window 0. Τι κάνει δηλαδή αυτό? Πρακτικά. Λοιπόν, παίρνει ως πρώτο όρισμα αυτή το handle στο window και ως δεύτερο όρισμα το αν θα εμφανιστεί ή όχι. Καλώς τον. Λοιπόν, και τι έχει ως πρώτη παράμετρο? 0. Το 0 αντιστοιχεί στο SW-hide, που το SW-hide είναι ότι κρύβει το window και κάνει activate another window. Δεν ξέρω τι εννοεί με αυτό. Τέλος πάντων, μας νοιάζει ότι κάνει hide το window. Συγκεκριμένα, αν πάμε εδώ, μπορούμε να κάνουμε hover πάνω στο 0 και να πατήσουμε M. Με το 0, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, πάμε εδώ και του λέμε SW-hide. Και boom. Οπότε τώρα φαίνεται κατευθείαν αντί για 0 παίρνουμε το hide. Οπότε τι μας κάνει αυτό εδώ τώρα? Αυτό εδώ κρύβει το αρχικό window που πετάγεται όταν κάποιος θα πατήσει διπλό κλικ στο εκτελέσιμο για να το ανοίξει. Ωραία. Και καλούνται τρία πράγματα μετά. Κάνουμε ένα high level έτσι λίγο overview. Εδώ βλέπουμε ότι κάτι κάνει με τα shares στο PC, τα network shares, local disks. Θα δούμε τώρα τι είναι αυτά. Delete event logs, application system security, και εδώ εκτελεί αυτά που βλέπαμε πριν. Δηλαδή έχει κάνει τη δουλειά του έκανε τη δουλειά του το malware, τα έκανε όλα εδώ και στο τέλος διαγράφηκε καλά τα ίχνη του με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Ωραία. Άρα υποθέτουμε ότι πιθανότατα αυτή η συνάρτηση, χωρίς να ξέρουμε και πολλά πράγματα, απλά για να βλέπουμε ένα τέτοιο command, υποθέτουμε ότι το εκτελεί, έτσι. Άρα αυτή εδώ η συνάρτηση, money, υποπτευόμαστε, έτσι, είναι υποψία αυτό μόνο, ότι κάνει execute το command. Δεν νομίζω ότι είναι, γιατί αν δεις κάτω υπάρχει ένα winexec. Αυτό είναι πιο πολύ σαν να κάνει... Είναι wrapper.
Είναι πιο πολύ sprintf. Είδες το τρίτο όνομα και υπάρχει formatter για να βάλει μέσα κάποιο string. Έχει format εδώ, ναι. Αυτό τι είναι? Είναι malloc. Ναι, οκ. Οπότε αποθηκεύει εδώ αυτό το string. Ναι. Α, και μετά το κάνει winexec εδώ. Α, οκ, ναι. Οπότε αυτό όντως είναι σαν fprintf αυτό. Εντάξει. Τώρα εδώ πέρα ουσιαστικά άμα ανοίξουμε αυτή τη συνάρτηση είναι σαν να μπαίνουμε μέσα στον κώδικα των default συναρτήσεων. Έτσι, δηλαδή η fprintf ή sprintf νομίζω. Πρέπει να είναι η fprintf όμως. Η οποία παίρνει ένα stream ως πρώτο όρισμα και το format. Το string σου και το format τέλος πάντων. Και κάνει construct λοιπόν αυτό το string όλο και το κάνει exec. Οπότε ας την πούμε fprintf. Okay. By the way, μήπως έκανε και rename μόνο του. Όχι, εντάξει. Οκ. Μήπως είναι sprintf, μήπως για να δούμε. Όχι. sprintf, οκ. Ωραία. Τέλος πάντων. Αυτά είναι στο τέλος. Όμως. Πάμε να ξεκινήσουμε εδώ. Που έχει τα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα στην αρχή. Λοιπόν. Εμείς τώρα εδώ ο σκοπός είναι να κάνουμε όσο πιο πολύ dive into στο πώς λειτουργεί το ransomware. Δεν θέλουμε δηλαδή απλά να πάμε, εντάξει, έχει ενδιαφέροντα πράγματα εδώ, ξέρουμε ότι κάτι θα κάνει decrypt και τέτοια, αλλά πάμε να καταλάβουμε λίγο όλες τις λεπτομέρειες. Δηλαδή εδώ, τι είναι αυτό, ας πούμε το 183, ελέγχει για ένα error 183 και εδώ τσεκάρει, πάει να φτιάξει ένα mutex. Και αν ισχύουν αυτά, κάνει load DLL 0, ας πούμε. Αυτό είναι σαν να είναι κάτι σαν fail. Load DLL. Load DLL. Εντάξει. Exit. Άρα λοιπόν, exit κάνει αυτό. Με code 0. Άρα λοιπόν, πάμε πρώτα. Να δούμε το 183 τι system error code είναι. Λοιπόν. Τώρα είναι αυτό ή αυτό όμως. Εγώ πιστεύω ότι είναι το από κάτω. Είναι. Στην ουσία αυτό με τα mutex το έχω δει πολλές φορές. Ναι, και εγώ. Άρα είναι αριθμός και μετά κείμενο. Άρα έχουμε εδώ. Ωραία, πάει να φτιάξει λοιπόν ένα file και τσεκάρει αν έχει δημιουργηθεί ήδη το file. Τώρα τι file εννοεί? Το check mutex εννοεί. Ναι, λοιπόν. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω αυτό ότι είναι πιο πολύ για να δει άμα ήδη τρέχει, άμα ήδη υπάρχει instance, ξέρω εγώ. Σαν ένα τέτοιο check μου φαίνεται. Αν τρέχει ήδη το ransomware. Ναι. Αυτό, κάτσε εδώ, αλλά cannot create a file όμως. Και εδώ κάνει create mutex, άρα είναι σαν να κάνει create mutex και εδώ τσεκάρει αν υπάρχει ήδη το mutex που δημιούργησε. Ισχύει. True. Οπότε, πάμε να δούμε και το create mutex, γιατί και εγώ αυτά τώρα όντως το αναλύω πρώτη φορά, οπότε καταλαβαίνετε την όλη η ιστορία. Λοιπόν, φτιάχνει ένα mutex object, τέλος πάντων, δίνει κάποια attributes. Το πρώτο όρισμα είναι 0, άρα είναι null, ουσιαστικά. If is null, the mutex gets a default security descriptor. Ό,τι και να είναι αυτό. Δεύτερο όρισμα, initial owner. If this value is true, είναι, and the caller creates the mutex, the calling thread obtains initial ownership. Οπότε, δημιουργεί το mutex αυτό το process. Ωραία. Check mutex. Μπορούμε να ψάξουμε για αυτό το string. Μπορεί να μας βγάλει ότι το κάνουν κάποια malware αυτό. Και από ό,τι φαίνεται το κάνω.
είναι μια κοινή τακτική. Έτσι. Command line tool check mutex can query the local host for the presence of a mute with a specific name. Είναι κάποιο... Οκ. The music is in hardcore directly. Ωραία. Οκ. Είναι κάτι common μάλλον από ό,τι φαίνεται. Φτιάχνει λοιπόν το mutex με αυτό το όνομα και εδώ τσεκάρει αν υπάρχει ήδη. Ουσιαστικά είναι και κατά κάποιο τρόπο σαν αυτό που είπε ο Φίλιππος, δηλαδή τσεκάρει αν έχει δημιουργηθεί ήδη από πριν και αν έχει δημιουργηθεί ήδη από πριν, already exists δηλαδή, κάνει exit. Already exists. Οκ. Αν λοιπόν όλα καλά, μπαίνουμε στο zoom. Λοιπόν, κάνει κάποια... Αυτό ίσως φαίνεται λίγο περίεργο στην αρχή, αλλά τέλος πάντων, κάνει κάποια XOR σε αυτό το loop, τρέχει τόσο και τα κάνει decrypt unblocks. Λοιπόν, το key είναι XOR αυτό, έτσι, 128 bits. Το key είναι αυτό. Είναι το α9 επαναλαμβανόμενο 16 φορές, άρα πρακτικά το byte α9. Και αυτό που γίνεται decrypt actually, και ας φαίνεται έτσι ότι είναι ξεχωριστά, είναι όλα αυτά εδώ. Εδώ μέχρι κατεβαίνει πολύ. Έχει πολύ πράγμα. Συγκεκριμένα πόσο? Αυτό μπορούμε να το δούμε εύκολα από το length αυτού εδώ. Δηλαδή 2, 1 ή 7. Είναι λοιπόν 8.679 bytes. Ωραία. Και γίνονται XOR, γίνονται decrypt λοιπόν. Λοιπόν, για ένα proof of concept ότι όντως είναι, οι υποθέσεις μας είναι σωστές, θα χρησιμοποιήσουμε CyberChef. Φυσικά, στη συνέχεια όμως, θα το κάνουμε decrypt οι ίδιοι, locally, στατικά. Okay. Λοιπόν. Παίρνουμε λοιπόν ένα κομματάκι του ciphertext και XOR. Στο κλειδί είναι α9 σε hex. Και βλέπουμε ότι βλέπουμε έτσι μια old school αρχαίγονη δομή δεδομένων, την XML. Για την ακρίβεια βλέπουμε ένα ολόκληρο XML format εδώ πέρα. Ένα ολόκληρο XML αρχείο γίνεται load. Όλο αυτό λοιπόν μέχρι εδώ είναι ένα XML αρχείο. Και πάει μέχρι εδώ. Okay. Αυτό τι είναι? Internals είναι πάλι άλλες συναρτήσεις. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να τα κάνουμε collapse αυτά και να φτιάξουμε εδώ ένα array. Πόσο είπαμε? 2 ή ένα 7. Okay. Okay. Cool. Μέχρι εδώ. Λοιπόν. Refresh. Εντάξει, δεν αλλάξανε πολλά. Encrypted, θα το κάνουμε και rename. Encrypted. Εντάξει, μικρά δεν φωνάζω. XML blob. Ας το πούμε. Λοιπόν. Πάμε τώρα στατικά να φτιάξουμε το decrypt XML. Να αναγράψουμε και τις σημειώσεις μας. Φυσικά.
Ωραία. Λοιπόν, προχωράμε. Εδώ. Λοιπόν, για να κάνουμε extract τα δεδομένα, εντάξει, θα μπορούσε κάποιος κάλλιστα να πάει εδώ, να σκρολάρει μέχρι κάτω και να κάνει shift ε, πατάω shift ε ή αλλιώς data, όχι data, πού είναι, όχι είναι εδώ, view, όχι είναι εδώ, export data. Ναι, δεν θα το κάνουμε έτσι, γιατί θα γεμίσουμε απλά ένα Python αρχείο που θα έχει μέσα πάρα πολλά, όλο αυτό το τεράστιο πράγμα από bytes. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε να τα διαβάζει εκείνη την ώρα από το ίδιο το binary. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε το p-file. Το p-file είναι ένα Python module, μια βιβλιοθήκη της Python, το οποίο νομίζω το είχα δείξει και στο βίντεο με το Hacky Bird. Αν δεν το έχω δείξει, το λέω πρώτη φορά εδώ. Είναι ένα πρόγραμμα λοιπόν, μια βιβλιοθήκη σε Python, το οποίο σου επιτρέπει να διαβάσεις, π.χ. να έχεις access σε πολλές πληροφορίες χρήσιμες για το binary. Π.χ. να διαβάσεις τα sections, να πάρεις τα data από αυτό, να πάρεις το hash από αυτό, να διαβάσεις τα strings του binary. Έχεις πολλές δυνατότητες να κάνεις interact με ένα binary. Αυτό εδώ είναι. File, open source. Ναι, έχει πολλά, μπορείς να κάνεις πολλά πραγματάκια. Εμάς μας νοιάζει μόνο να κάνουμε ανάλυση και να κάνουμε extract προφανώς τα data από το section που βρίσκονται αυτά εδώ, δηλαδή από το data segment. Λοιπόν, πάμε αρχικά να φορτώσουμε το binary. Το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Pef. Οκ. Το πήρε πολύ κυριολεκτικά αυτό. Ωραία. Πάμε να κάνουμε print λοιπόν μόνο τα sections από αυτό. Βλέπουμε ότι είναι μια λίστα από objects τύπου section. Κάνοντας λοιπόν, είναι μια λίστα, άρα μπορούμε με το section 0 π.χ. να πάρουμε το πρώτο section. Και αυτό είναι το text segment. Το οποίο βλέπουμε, έχουμε όλες τις πληροφορίες που έχουμε και στο PEBEAR. Το PEBEAR είναι ένα άλλο πολύ χρήσιμο εργαλείο, το οποίο μας βοηθάει να κάνουμε να βλέπουμε τα sections ενός binary. Και τα headers, όλο το header, το PE-header και αυτά, να κάνουμε ανάλυση. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι το πρώτο section είναι το text. Row address εδώ, 27600, 1000, όλες αυτές τις πληροφορίες υπάρχουν και εδώ. Okay. Άρα περιμένουμε το section 0 είναι το text segment, περιμένουμε το section 1 να είναι το our data, το section 2 να είναι το data. Παίρνουμε λοιπόν section 2 και είναι το data. Get data. Αλλά δεν θέλουμε όλα τα data, γίνεται χαμός. Θέλουμε να βρούμε ακριβώς που ξεκινάει το encrypted XML. Λοιπόν, και μάλιστα ξεκινάει, είναι στην αρχή του section. Βλέπουμε ότι η αρχή του section, εκεί που ξεκινάει το section, ξεκινάει και το encrypted XML. Οπότε, αποθηκεύουμε τα data και blob size, πόσο είναι, 21 ή 7 νομίζω είπαμε. Και πόσο διαβάζουμε, από την αρχή μέχρι τόσο. Blob size. Λοιπόν, για να κάνουμε XOR θα χρησιμοποιήσουμε την XOR συνάρτηση από τα PwnTools. Ο λόγος που το χρησιμοποιούμε αυτή είναι επειδή αν το κλειδί είναι μικρότερο από το κείμενο, θα κάνει repeat το κλειδί μέχρι να ματσάρει το length. Δηλαδή, ποια είναι η διαφορά. Ας πούμε θέλουμε να κάνουμε XOR πληρωμάτιcs με 1, 2, 3. Το 1, 2, 3 με μια κλασική XOR τι θα έκανε.
θα έπαιρνε μόνο το πλή και θα έκανε XOR το πλή με το 1, 2, 3. Αυτό τι θα κάνει τώρα? Θα κάνει repeat το 1, 2, 3, δηλαδή 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Και θα κάνει έτσι το XOR. Γιατί είναι χρήσιμο αυτό? Γιατί ξέρουμε ότι όλο το segment έχει γίνει XOR με α9. Άρα, XML, blob, μάλλον εδώ είναι τα encrypted XML data, encrypted XML blob, και το XML blob είναι το encrypted XML blob με το byte α9. Κάνουμε τέτοιο και είμαστε εδώ. Λοιπόν, πάμε να σώσουμε το output αυτό εδώ σε ένα αρχείο. Να το πούμε config.xml write xml blob .decode. Όμορφα. Έλα φύγε. Ωραία. Όπα. Σωστά. Το έγραψε. Και παίρνουμε το XML. Ήδη έχει πολλά χρήσιμα πράγματα αυτό που βλέπουμε. Εδώ έχει ένα icon κιόλας. Τι είναι αυτό? Κάποιο image πρέπει να είναι. Για να το δούμε. Άμα το πάρουμε αυτό και το πάμε στο CyberChef και το πούμε base64, είναι encrypted ή compressed. Δεν ξέρουμε, θα το δούμε όμως μετά. Τέλος πάντων. Πολλά null bytes έχει για να είναι compressed. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι αυτό εδώ είναι το readme. Τα ransomware συνήθως, όταν σου κάνουν encrypted data, σου φτιάχνουν ένα αρχείο που λέγεται readme.txt στο desktop και στο θέτουν κάποιοι και σαν wallpaper. Ναι, κάποιοι το κάνουν και σε wallpaper σε μορφή image και στο θέτουν σαν wallpaper. Άλλοι το κάνουν με readme. Και εδώ σου λέει, ας πούμε, your files have been encrypted. Τι πρέπει να κάνεις για να πάρεις τα δεδομένα σου πίσω. Έτσι. Σου λέει εδώ πέρα το onion link. Μπορεί κάποιος να επισκεφτεί άμα θέλει να μας πει τι γίνεται. Εγώ δεν θα το ρισκάρω τώρα. Ίσως το κάνω μετά μόνος μου. Και εδώ σου λέει μετά κάτι μπουρδες, τέλος πάντων. We're not a political, you pay, we will provide you. Θα δώσει το πρόγραμμα, ναι, που να ξέρουν ότι γίνεται decrypt το ransomware, τέλος πάντων. Nobody will pay us in the future. Ωραία. You need to contact us. Download and install Tor browser. Talks chat. ID contact. Πλάκα να το κάνουμε search αυτό, τι θα γίνει? Αχα. WatchGuard. Τι είναι? Μάλλον κάποια ανάλυση του malware είναι. Το readme. Να το. Οκ. Το κάναμε και οι ίδιοι όμως. Λοιπόν. Και εδώ έχει κάποια άλλα info. Εδώ βλέπουμε να είναι κάποια WMI. Αυτό είναι με κάτι το Windows, το antivirus. Θα το δούμε μετά. Εδώ είναι κάποιες παράμετροι. Κάποια flags εδώ. Τέλος πάντων. Κάμποση πληροφορία. Εδώ πιθανότατα white folders. Αυτά πιθανότατα είναι τα files, τα folders που ψάχνει το ransomware για να κάνει encrypt. Και εδώ είναι τα extensions που ψάχνει. Παίρνει π.χ. τα exe, τα DLL. Ή αυτά κοιτάει το ransomware, είναι αυτά που δεν κοιτάει. Δηλαδή, είτε αγνοεί όσα είναι exe, DRV, SLP, αυτά, είτε τα παίρνει. Θα το δούμε μετά όμως ποιο από τα δύο είναι. Εντάξει. Αυτό και μετά ένα icon. Ωραία. Και έχουμε και το root. Εντάξει. Ωραία. Πάμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν. Ωραία. Έχουμε λοιπόν το XML blob.
Βασικά, επειδή θεωρητικά το κάνει decrypt, ας μην το πούμε encrypted, να το πούμε XML blob, για να καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε για XML string. Λοιπόν, και εδώ τώρα αρχίζουν τα ωραία. Αυτό το XML blob παίρνει σαν όρισμα σε μια συνάρτηση. Αυτή είναι εδώ. Αν ανοίξουμε αυτή τη συνάρτηση, αυτό έχω κάνει λίγο ματάκι όταν το είχα πρώτο κατεβάσει στο binary, αλλά βλέπουμε κάποια ενδιαφέροντα μηνύματα σχετικά με XML. Άρα τι υποπτευόμαστε ότι κάνει αυτή η συναρτήση, ότι κάνουν αυτές οι συναρτήσεις? Είναι συναρτήσεις από κάποια βιβλιοθήκη η οποία ασχολείται με, κάνει XML parsing. Δηλαδή διαβάζει αυτό το XML file, το παρσάρει και κάνει extract του χ το συγκεκριμένο tag, το kill services. Το θέμα είναι ποια βιβλιοθήκη είναι αυτή. Ένας καλός τρόπος αυτός, όσο να είναι, και ας είναι stripped το binary, κάτι που δεν μπορούν να γλιτώσουν είναι να αλλοιώσουν τον κώδικα αυτής της βιβλιοθήκης. Οπότε τα strings υπάρχουν ατόφια μέσα. Μπορούμε λοιπόν κυριολεκτικά να πάρουμε αυτό το string και να το ψάξουμε. Δεν θα βγάλει κάτι, αλλά άμα πάμε εδώ, βλέπουμε ότι κάτι εδώ λέει για μια mxml load. Άμα ανοίξουμε αυτό το issue, μπαίνουμε σε μια βιβλιοθήκη που λέγεται mxml. Okay. Αυτή εδώ, η mxml, mini xml δηλαδή, είναι XML parsing library, κυριολεκτικά αυτό που είπαμε. Άμα κάνουμε search αυτό το string, μπορεί και να μην βγάλει τίποτα έτσι. Α, το έβγαλε. Ωραία. Πολύ ωραία. Το βρήκαμε. Το PC μου ξαναλέω είναι αργό. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και βρήκαμε το ακριβώς το σημείο που εμφανίζεται αυτό το string στο binary. Και βλέπουμε ότι συμβαδίζει, διότι κάνει εδώ μια free και μετά εμφανίζει αυτό το μήνυμα. Και κάνει return 0, return null δηλαδή. Οπότε, τι καταλαβαίνουμε? Αυτή εδώ η συνάρτηση που εμφανίζει αυτό το string, πιθανότατα είναι η mxml error. Δηλαδή είναι μια συνάρτηση που εκτυπώνει errors. Οπότε στην κάνουμε rename. Boom. Ωραία. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει πάρα πολλά strings, πάρα πολλά symbols αλήθεια είναι για αυτή τη βιβλιοθήκη. Οπότε πολλές συναρτήσεις θα μπορούν κάλλιστα να γίνουν rename με αυτόν τον τρόπο. Και βλέπουμε κιόλας εδώ το str του L, str του D, τα οποία είναι αυτά εδώ κυριολεκτικά. strtol, είναι αυτά τα calls. Και εδώ το μήνυμα bad custom value. Να το. Οπότε βλέπουμε ότι έχουμε ένα προς ένα αντιστοιχεία με αυτό το αρχείο. Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάποια renames για που θα μας φανούν χρήσιμα. Είπαμε αυτό ας πούμε ότι είναι η XML error. Αυτή εδώ λοιπόν ποια είναι αυτή η συνάρτηση που καλεί αυτή από το mxml error? Είναι η mxml load data. Έτσι. Και μάλιστα παίρνει 4 ορίσματα. Η AIDA δεν το κατάλαβε σωστά πως έχει. Έχει βάλει ότι έχει 6 ορίσματα. Καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να αλλάξουμε το... Ελπίζω να μην κάνω καμιά βλακεία. Βασικά δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε τώρα. Γιατί βλέπουμε ότι τα ορίσματά της είναι structs. Τα οποία αυτά structs δεν τα έχουμε δηλωμένα εμείς στην AIDA ακόμα. Θα το δούμε, ίσως το κάνουμε μετά. Ας το αφήσουμε τώρα όσο έχει, αφού δεν δημιουργεί κάποιο πρόβλημα. Απλά κρατάμε ότι αυτή η συνάρτηση κανονικά παίρνει 4 ορίσματα, έτσι, όχι 6. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η mxml load data. Αλλά βλέπουμε ότι καλείται από άλλη συνάρτηση, οπότε ας την πούμε αυτήν inner και η mxml load data είναι αυτή. Okay. Και είναι αυτή εδώ στην πραγματικότητα. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν,
Τι κάνει αυτή η συνάρτηση σύμφωνα με τη βιβλιοθήκη? Διαβάζει τα data και τα αποθηκεύει σε ένα XML node tree. Και μάλιστα βλέπουμε ότι επιστρέφει pointer σε αυτό το struct. Θα το κάνουμε μετά define αυτό το struct. Άμα βλέπουμε ότι μας είναι απαραίτητο για να γίνει κατανοητό. Άρα λοιπόν, αυτό εδώ τι είναι? XML node tree. Ωραία. Λοιπόν, παίρνει ως όρισμα τώρα μια συνάρτηση, η οποία εντωμεταξύ κάνει return 2. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. α3 λέει, αυτό τι είναι? Κάτι άλλο κάνει γι' αυτό. Bad control character λέει, not allowed. Ωραία. Πάμε να κάνουμε search και αυτό το string. Α, να το. Βασικά. Αυτό είναι. Ναι. Κυριολεκτικά. Πάμε να το κάνουμε search όμως. Να. Μπορεί να υπάρχει κι αλλού. Δεν του αρέσει. Ναι. Possible boolean operator. Πρέπει να κάνουμε escapes και αυτά. Εντάξει. Θα κόψουμε μόνο. Θα αφήσουμε μόνο αυτό. 2 hex. Εντάξει, ούτε αυτό του αρέσει. Ωραία. Πάμε εδώ. Ούτε αυτό. Τι έπαθε? Watch. Οκ. Λοιπόν, γραμμή 792. Γραμμή 792. Εντάξει, αυτό που είδαμε είναι. Οκ. Bad control και τέτοια. Ποια συνάρτηση είναι λοιπόν αυτή που υποθέτω ότι κάνει αυτό? Εδώ έχει και κάποιες σταθερές βλέπω εδώ. DC00. Είναι αυτές εδώ. Νάτι. Ωραία. Άρα money έχουμε κάνει rename και άλλη μια συνάρτηση και είναι συγκεκριμένα η mxml getC. Αυτή εδώ. mxml getC. Οκ. Άρα αυτό εδώ. Ωραία. Και πώς χρησιμοποιείται αυτή η συνάρτηση? Την καλή εκεί. Οκ. Εντάξει. Δεν μας αφορά. Τι κάνει λοιπόν? Read a character from a file descriptor. Οκ. Είναι μέρος της load data. Προχωράμε. Λοιπόν. Μετά καλεί αυτή τη συνάρτηση η οποία παίρνει παράμετρο το 1. Βλέπουμε κάνει push στο 1 και την καλεί. Πάμε να δούμε. Και κάνει κάποια πολύ ενδιαφέροντα πραγματάκια εδώ, τα οποία τα έχω ξαναδεί σε malware. Αλλά δεν έχω κάτσει ποτέ να τα αναλύσω με πολύ λεπτομέρεια. Πάμε λίγο να ξεκινήσουμε από τα get last error, τα οποία ξέρουμε ότι το 1008 αντιστοιχεί σε κάτι human readable, γιατί βλέποντας 1008 δεν καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό. Τέλος πάντων, ανοίγει ένα thread token, κάτι είναι αυτό, get current thread, και καλεί open thread token. Για να δούμε. Για να ψάξουμε κιόλας malware open thread token. Ναι, είναι κάτι πολύ common από ό,τι φαίνεται. Okay. Λοιπόν, the workflow for using once the data has been handled to the token. Οπότε παίρνει ένα handle στο token. Okay. If primary token or open in the case of thread impersonating. Οπότε είμαστε με thread impersonation εδώ. Okay. The attacker must call duplicate to... Ωραία, εντάξει. Και μετά, ωραία. Τι κάνει όμως αυτή η συνάντηση? The open thread opens the access token associated with a thread. Και έχει αυτό το token handle εδώ.
Το θέμα είναι ότι το token handle αυτό δεν παίρνει τιμή από κάπου. Πού παίρνει τιμή? Token handle. Δεν παίρνει τιμή. Ωραία. High level να καταλάβουμε λίγο τι γίνεται. Ωραία. Αυτό τι είναι. Okay. Λοιπόν, get last error 1008. Πάμε λοιπόν στη λίστα με τα errors. System errors. 1008. Εδώ. An attempt was made to reference a token that does not exist. Error no token. Να το κάνουμε rename. Να το. Οπότε, πάει εδώ να ανοίξει ένα token που είναι associated με αυτό το thread. Thread if it exists. Μάλλον, if it doesn't exist, it προφανώς exits. Όχι, δεν κάνει exit. Δεν κάνει exit. Try to open this token if it doesn't exist. Ας μείνουμε σε αυτό. Αν πάει να το ανοίξει, λέει, οπότε η open thread token κάνει return. Αν επιτύχει, το return value είναι non-zero. Άρα λοιπόν, αν επιτύχει και το ανοίξει, ή αν δεν υπάρχει το token, και παίρνει το current process και κάνει open process token. Αυτά είναι κάποια πολύ μάλλον internals συγκεκριμένα. Opens the access token associated with a process. Δεύτερη παρά, desired access. Access must. Άμα κάνουμε εδώ M και του πούμε token underscore, token query, να το. Τέλεια. Οπότε κάνει token query. Κάνει query λοιπόν για αυτό το token. Απλά το ζητάει δηλαδή. Και νομίζω το ίδιο θα γίνεται και στην open thread. Ναι. Το ίδιο. Άρα και εδώ. Και μετά, ωραία. Αν όλα αυτά, μπαίνει εδώ, παίρνει πληροφορίες για το token, τέλος πάντων, initialize seed. Η αλήθεια είναι δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνει αυτό όλο το θέμα. Άμα κάποιος έχει κάποιο insight παραπάνω, οπότε θα αναγκαστούμε να ψάξουμε. Να δούμε γιατί το κάνει. Πριν προχωρήσουμε την ανάλυση μας. Redex malware λέει event indication using delaying techniques. For system profiling, it calls the below APIs. It uses... γιατί. Θα ανοίξουμε και ένα faucet γιατί έχουμε γίνει ορικόλακες. During execution. Αυτό μόνο, δεν μας αρκεί. Αυτό τι κάνει. Δεν φαίνεται πολύ σχετικό και αυτό, Open process token. 54 λεπτά γράφει το κοντέρ, το είδαμε αυτό, ναι. Για να δούμε.
Ναι, οκ. Κάποια μαγικά κάνει εδώ, δεν μπορώ να καταλάβω. Get token groups. Αυτό τι είναι, ναι. Information. Λοιπόν, retrieve specified information about an access token. The calling process must have appropriate access rights to obtain information. When if a user is a member of a specific group, use the check token membership. Δεν το κάνουμε αυτό. Ωραία. Τσεκάρει λοιπόν. Specifies the value of the token information. Θα μπορούσε να στείλει στο function σε κάποιο chat, ας πούμε, του VC να το δω, να τα έχουμε και εμείς, να τα ψάξουμε. Ποια λέμε? Αυτά εδώ πέρα, δηλαδή το function ή και τα API functions. Τα στέλνω στο chat του voice call, ok? Ναι. Thread token, open process token, allocate and initialize seed. Τέλος πάντων, αυτά, ναι. Malware tokens, CID, technique. Ναι, καλό φαίνεται. Αυτά γενικά είναι Windows internals λίγο για το security σύστημα των Windows, οπότε δεν είναι και πολύ common. Δεν πολύ είναι σχετικά αυτά. Set thread token. Και κάτι γίνεται. Έχουμε open thread token. Είναι αυτό που είδαμε πριν. Ναι. To create a local. Okay. Και φτιάχνει ένα security ID. Ωραία. Πάμε να δούμε αυτή τη συνάρτηση τι κάνει. 1, 2, 3, 4. Τέταρτη παράμετρος φαίνεται ενδιαφέρουσα. Sub-authority value to place in the SID. Specifies 2. Specifies the number of sub-authorities to play in the SID. This parameter also identifies how many of the sub-authority parameters contain a value from 1 to 8. Έχει 2. For example, value 3, sub-authority 0, 1, 2. Οπότε είναι 2 και είναι 1, 2. Ωραία. Sub-authority value to place in the SID. Τι σημαίνει αυτό το value? Απλά είναι αυτό. Μάλλον. Return non-zero. SID must be free using free SID. Είναι λίγο Windows XP αυτά από ό,τι φαίνεται, ναι, το έλεγε κιόλας. Τέλος πάντων. Είναι enums. Άρα πρέπει να πάμε εδώ. Πάλι να ψάξουμε για το κατάλληλο enum. Και είναι και πολλά. Είναι κάποια από αυτά τα 4. Πιθανότατα. Μπορώ να βρω μια λίστα. Θα ψάξουμε αυτό. Θα πάρουμε αυτό εδώ. Το ψάξουμε. In GitHub ας πούμε.
Ναι, το header file. Πιθανότητα εδώ θα είναι δηλωμένα τα constants αυτά. Ξέρεις τι νομίζω. Ναι, όχι βασικά. Βάσει του... Γιατί ας πούμε που είχα κάνει λίγο πρόσφατα κάτι για Windows kernel πράγματα, ήθελες να πάρεις ένα token από ένα privileged process. Γιατί ας πούμε με αυτό το token αντιστοιχούσε ότι έχεις περισσότερα privileges, οπότε ίσως αφορά κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ πιθανό. Δεν ξέρω, μου ακούγεται να βγάζει νόημα. Δεν βλέπω και το function. Γιατί είναι privileged όμως. Δεν ξέρω, δεν βλέπω και το function συνέχεια. Απλά γιατί στα tokens στο context των Windows, τουλάχιστον έτσι τα έχω ακούσει εγώ. Και δεν ξέρω τώρα, δηλαδή γυρνάει κάποιο boolean αυτό. Ναι. Και μετά, ας πούμε, βάζει το τι γυρνάει, τι κάνει. Μετά κάνει kill to process ή... Λοιπόν, ναι, να δούμε το high level, ok. Οπότε το κάνει allocate και μετά κάνει equal SID μέχρι... Ωραία. Τι κάνει αυτή? Tests to security identifiers for equality. Must exactly to be equal. Ωραία. Τσεκάρει λοιπόν αυτά δύο. Προχωράει λοιπόν, κάνει iterate όλα τα SID αυτά εδώ φαντάζομαι. Και όταν είναι μεγαλύτερος ο counter, βγαίνει και κάνει free. Κάπως σαν string compare, ναι. Ναι, SID compare. Οπότε τσεκάρει τι κάνει τώρα. Τσεκάρει... Τσεκάρει μήπως αν το token που έχουμε στο current thread process έχει κάποια συγκεκριμένα privileges. Με κάποιο process το οποίο θέλει. Ποιο process κάνουμε για κάθε process? Ποιο είναι αυτό το οποίο υπάρχει κάποιο process, κάποιο SID που είναι constant εκεί πέρα στο check? Τα μόνα constants είναι αυτά εδώ και ψάχνω τώρα να δω ποιες τιμές είναι αυτές συγκεκριμένα. Ξέρεις ποια enums είναι. Νομίζω θα μας βοηθήσει πολύ αυτό. Να καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Μπορεί και όχι. Όχι, αυτό θα είναι ώρα από flags. Θα είναι πολλά μαζί. Ωραία, πάμε εδώ να δούμε λίγο. Νομίζω πετύχαμε φλέβα. Να είναι καλά το wine. Έχω στείλει και screenshot τη συνάρτηση, άμα θέλεις. Ναι. Λοιπόν, οκ. Πώς σέρνεται ρε φίλε. Τέλος πάντων. Οκ. Τι φαντάζομαι πόσο μεγάλο αρχείο είναι. Το onion site σε archive, άμα μας ενδιαφέρει αργότερα. Ποιο είπες? Το onion site που βρήκες πριν υπάρχει και σε archive, άμα μας ενδιαφέρει κάπως. Έτσι, για την περιέργεια. Onion site... το onion. Το onion site που φυσικά και θα το ψάχνες. Εννοείται. Δεν υπήρχε περίπτωση. Εντάξει, θα το δω μετά ίσως αυτό, ναι. Προς το παρόν κάτσε να βγάλω άκρη με αυτό. Όχι ότι είναι απαραίτητο τώρα για να καταλάβουμε πώς λειτουργεί το malware, απλά ξέρεις, να το ξεψαχνίσουμε όσο πάει. Έχει πλάκα. Μαθαίνεις και νομίζω κάποια πράγματα παραπάνω. Λοιπόν, εδώ τώρα μέχρι να τα έχει παίξει εδώ, έχει τρομάξει εκεί κάπου. Κάτσε να κάνουμε raw file view raw γιατί δεν θα φορτώσει ποτέ. Insane. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, security. Αχα. Built-in security, built-in domain read, το 20. Να το. Bingo. Security, παίζουμε ότι υπάρχει. Να το. Αυτό πρέπει να είναι, δεν ξέρω. Καλό μου φαίνεται. Εσείς τι λέτε? Λες να έχει κι άλλο κάπου? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Καλό φαίνεται. Ναι. Οκ. Boom. Και αυτό εδώ τώρα είναι συνδυασμός από flags. Είναι λοιπόν αυτό το security built-in domain read και κάτι άλλο που συγκεκριμένα έχει την τιμή 200. Δηλαδή,
Domain group read admins. Α, Οκ. είναι αυτό που είπαμε άρα. Τσεκάρει... αν είναι Αλλά σε μετά κάποιο αυτό group. δεν ξέρω κιόλας πώς είναι. Δεν ξέρω πώς δουλεύουν full τα tokens. Αν είναι καθόλου. αναπρόσθεση, ας πούμε, αν είναι ανα group, αν είναι δηλαδή ανα... Τέλος πάντων. Ούτε εγώ. Αλλά δεν πειράζει. Μπορούμε να βγάλουμε ένα πόρισμα. Insufficient buffer, ok. Λοιπόν, τι κάνει λοιπόν, παίρνει πληροφορίες για το current token και τσεκάρει, υποθέτω, αν αυτό το token ανήκει στο group των admins. Οκ. Ξέρω εγώ. Ας το έχουμε ανοιχτό αυτό, μπορεί να μας φανεί χρήσιμο. Να το, the domain administrators group. Admins. The domain administrators group. Οκ. Αυτό τι είναι? Well-known SIDs. Λοιπόν, boom. The built-in system domain. Αχα. Οκ. Θα το βάλω και στα notes. Θα γράψω κι άλλα καλά. Καλά πήγε αυτό με τα notes, τέλος πάντων. Checks gets a thread gets the process token, checks if it belongs to the admins group. Και κάνει return 1 αν ανήκει. Οκ. Οπότε, ναι. Αν όχι, γίνεται τέτοιο ένα και επιστρέφει. Οκ. Για να δούμε λοιπόν. Καλείται εδώ πέρα. Αν βένα. Ενδιαφέρον. Άρα λοιπόν, όλο το υπόλοιπο malware τρέχει αν αυτό το που επιστρέφει αυτή η συνάρτηση είναι 1. Άρα, δηλαδή βλέπεις το zoom με τα CMD και αυτά γίνεται εδώ μέσα. WinExec και τα λοιπά. Σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, απλά βγαίνει. Και αδειάζει και τον κάδο ανακύκλωσης. Α, ναι, γιατί θα κάνει delete πράγματα. Αυτά εδώ τι κάνουν? Κρύπτο εδώ πέρα. Έχουμε πράγμα να δούμε μετά. Οπότε τι γίνεται? Η core λειτουργία του ransomware βρίσκεται εδώ κάτω. Δηλαδή το ransomware που κάνει encrypt, βλέπουμε ότι οι συναρτήσεις για το encrypt είναι αυτές εδώ. Αυτό εδώ το κάνει μόνο αν έχει επιστρέψει ένα αυτή η συνάρτηση. Άρα μάλλον θα πούμε ότι check if token, check if admin token. Να το πούμε έτσι. Να την πούμε έτσι. Είναι μια έτσι ένα όνομα που μπορούμε να δώσουμε. Ναι. V8, V5. Οκ, εντάξει. Αυτό γίνεται. Πού πήγαν τα σχόλια? Οκ. Interesting. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό τι είναι τώρα? Καλή και αυτό. Τι κάνει αυτό? Να το πούμε malloc wrapper. Δηλαδή τι είναι? Είναι μια wrapper function. Δηλαδή είναι η malloc εδώ πέρα που κάνει τη malloc. Και από πάνω έχει μια άλλη συνάρτηση, τέλος πάντων, που καλεί εσωτερικά τη malloc. Εντάξει. Malloc wrapper ουσιαστικά. Περιττό. Ωραία. Λοιπόν. Παίρνουμε τώρα, βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει μια συνάρτηση που παίρνει ως όρισμα το XML node 3. Πιθανότατα αυτή η συνάρτηση, αυτή εδώ, έχει να κάνει κάτι με τη βιβλιοθήκη FXML, MXML.
Και μάλιστα το CMD εδώ έχει να κάνει με αυτό εδώ. Για κάποιο λόγο όμως επιτρέπεται στο XML να έχεις δύο tags με το ίδιο όνομα. Δεν είναι error αυτό. Can XML have two tags with same name? Okay. Parse XML with multiple tags of... Ναι. Μάλλον παίρνει, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι παίρνει όλα τα tags που έχουν αυτό το όνομα. Οκ. Παίρνει λοιπόν το CMD tag. Okay. Απλά πώς τη λένε αυτή τη συνάρτηση. Να την ονομάσουμε. Αριστευμένη και η HTML XML είναι. Οπότε στην HTML που μπορείς να έχεις πολλά με divs, το ίδιο πράγμα είναι. Γίνεται κανονικά, δηλαδή μπορείς να το παρσάρεις μετά όμως αυτό το πράγμα. Πώς θα το παρσάρεις? Γίνεται. Ανάλογα τι βιβλιοθήκη είναι, φαντάζομαι ότι αν θες να πάρεις ένα tag χ, να το πω έτσι, άμα του πεις φέρ το χ, θα σου φέρει λίστα, ξέρω. Θέλω να πω, σαν τα tags δεν σημαίνει ότι είναι μοναδικά μέσα στον κώδικα. Ωραία. Καλό αυτό. Απλά τώρα πρέπει να βρούμε τη συνάρτηση. Λοιπόν, ωραία. Πάμε μέσα, κλασικά, να βρούμε πού καλείται η string compare. Θα ψάξουμε λοιπόν string compare εδώ. Κάτσε και το είχα σκεφτεί πριν. Θα ήταν ωραίο ένα τουλάκι που θα μπορούσε αυτόματα να του δίνεις ένα open source library, το οποίο ξέρεις ότι υπάρχει μες στο binary και να σου γαμάτο, ναι. παράξει άμεσα τα symbols. Παίζει να υπάρχει κάτι τέτοιο. Απλά έχω σκυλίσιο να το ψάξω. Σκυλίσιο. Η αλήθεια είναι, άμα κάνουμε compile αυτό το project locally και φτιάξουμε τα symbols, θα το κάνουμε load στην IDE και θα τα πάρει. Έτσι γίνεται, ναι. Εντάξει, αυτό ίσως το κάνω... Εντάξει, αυτό θα γίνει off video, γιατί θα πάρει πολλή ώρα να κάνεις compile κάτι τέτοιο, αλλά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό, ok. Γιατί δεν δίνουν ένα simple file να τελειώνουμε, αμάν. Τέλος πάντων. Πού θα βρούμε τώρα όμως το... Ναι, πού θα τα βρούμε τώρα αυτά? Πρέπει να το βρούμε αυτό. Να. Αυτό τι είναι? Να. Ναι. Ποια συνάρτηση είναι τώρα αυτή? Αυτή η συνάρτηση ουσιαστικά τι κάνει? Απλά δεν ξέρω πώς τη λένε στη βιβλιοθήκη. Διαβάζει προφανώς αυτό το tree και κάνει extract αυτό το tag. Ναι. Τώρα πρέπει να δούμε τα symbols, να καταλάβουμε ποια είναι αυτή από εδώ. Θα λέγεται parse element, ίσως. Δεν μου φαίνεται ότι είναι αυτή. Get entity. Δεν νομίζω. Read. Να κάνει read. Τι είναι το CB? Παίρνει 6 ορίσματα όντως. Και το πρώτο όρισμα είναι XML node T. Okay. Save. Όχι write. Load.
Καλά πήγε αυτό. Πού αλλού καλείται. Να βλέπουμε. Όπου και να καλεστεί αυτό το πράγμα κάνει. Παίρνει ουσιαστικά το shutdown system. Να το. Παίρνει από εδώ τα... Καλά το είπαμε. Config εντάξει. Config XML είναι αυτό. Αυτό είναι το config... Αυτός είναι ο config extractor. Αυτό το 5 γραμμές. Okay. Ωραία. Ας φάμε λίγο χρόνο κι άλλο να καταλάβουμε τι γίνεται. Waste of time, αλλά πλάκα έχει. Ωπα ρε, τι κοιτάω τόση ώρα, το master πρέπει να δούμε. Έτσι. String compare. Κάτι άλλο μπορούμε να ψάξουμε λίγο για να μας ευκολύνει την ζωή. Να ψάξουμε ας πούμε το OR. Θα έχει μόνο 100.000 αποτελέσματα. Μπορούσε και χειρότερα. Οκ, δεν είναι τόσο χαλιά. Τι ελέγχει? Α4, Α5, οκ. Get C. Όχι εδώ. Ούτε εδώ. Ούτε εδώ. Αυτό είναι ύποπτο. Μπα. Convert the string to a double without respect to the log. Όχι. Μπα. Οκ. Parse element, αυτό πρέπει να είναι. Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 ορίσματα. Αυτή πρέπει να είναι. Parse element. Parse element. IOCBD data. Element τι θεωρείται? Απ' την άλλη δεν μοιάζει καθόλου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ας το αφήσουμε. Ξέρουμε ότι διαβάζει τέλος πάντων mxml read extract element data. Ας το πούμε, την πούμε έτσι. Λοιπόν, αν εδώ καλώς τι κάνει, κάτι κάνει return. Για να καταλάβουμε τι κάνει return, πρέπει να δημιουργήσουμε τα structs της βιβλιοθήκης εσωτερικά στην IDA για να ξέρουμε τι είναι αυτό. Γιατί πίσω από αυτό εδώ το περίεργο κρύβεται κάτι του στυλ mxml node 3 π.χ. data.length. Παράδειγμα. Οπότε, για να το βρούμε τι σημαίνει ακριβώς, πρέπει να κάνουμε τα structs. Ας το αφήσουμε προς το παρόν. Αυτό που ξέρουμε ότι είναι, κάνει execute ουσιαστικά σε CMD, ανοίγει quotes και κάνει concatenate το result. Άρα ουσιαστικά τρέχει CMD, WMI αυτό, delete. Πολύ ωραία.
Άρα, του δίνει στο J εδώ. Οκ. Οκ. Οπότε πριν που λέγαμε για το πώς διαβάζει πρώτα αυτό και μετά διαβάζει αυτό. Κάπως τα διαβάζει ένα-ένα. Οκ. Άρα λοιπόν nodes. If the token has admin rights, belongs to the admin group, it executes the following. CMD αυτό. Το VSS admin τι είναι? Interesting. Είναι command. Το έχω εγώ αυτό δηλαδή εδώ. Volume, shadow, copy, protocol. Βλέπεις, αυτό για να το τρέξεις και για να κάνεις delete που κάνει και αυτός πρέπει να είσαι admin. Άρα λοιπόν, όντως, μπαίνεις σε αυτή την if μόνο αν το token ανήκει στο admin group. If token Άρα ότι τσεκάρει privileges in admin group. Άρα ήμασταν σωστοί πριν. Οκ. Έλα. Sorry. It can be renamed to... Ωραία. Εκτελεί λοιπόν αυτό και... Ναι, τσεκάρει privileges. Και config και αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ τώρα. Χαμός. Πάμε. WMI. What is WMI? The government management instrumentation. Manager working with manager. Ναι. For managing data and operation in a Windows computer. Πού το έχω χρησιμοποιήσει αυτό? Το έχω χρησιμοποιήσει νομίζω για να αλλάξω κωδικό στα Windows. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Όπα, μην κάνω μια μαλακία τώρα εδώ. Όπα, τι έγινε? Οκ. Deprecated. Windows XP. Σωστά. Is WMI deprecated in Windows 10? Deprecated. Ωραία. Nice. My help command. Ας δούμε όμως τι κάνει. Φαίνεται να έχει ενδιαφέρον. Αν δεν σας ενδιαφέρει καθόλου, πείτε τουλάχιστον να το προχωρήσω. Shadow copy. WMic shadow copy. Dark magic. Όλα αυτά. Delete και no interactive. Οκ, το no interactive βγάζει νόημα. Είναι σαν το sudo apt install, να μην σου ζητήσει prompt, να μην σου βγάλει prompt. Οπότε αυτό εδώ, VSS admin list shadows. Για πάμε. You don't have the correct permissions. Να το, βλέπεις. Okay. Delete. Windows. What is shadow copy? Backup copies or snapshots of computer files.
Wow. Okay. Θα εξηγεί εδώ, λέει. Αχα. Ναι. Correctly performing backup requires close coordination between the backup applications, the line of business applications that are being backed up, and the VSS which we use facilitates the conversation between these components, allow them to work better together. For VSS, you can use them to back up your application data without taking the application offline. Okay. Δημιουργεί backup λοιπόν αυτό και διαγράφει όλα τα shadows. Okay, malware, delete, shadow. It's all fun and games until ransom. Κατάλαβα. Το κάνει για να μην μπορείς να πάρεις τα plain text files από τα backups του shadow copy. Επειδή μάλλον υπάρχει αντίγραφο του plain text αρχείου στο backup και θα μπορούσε κάποιος να το πάρει. Λοιπόν, TLDR. Download and execute a remotely hosted to deploy ransomware. Additionally, it lands the administrator to remove local shadow copies. Yeah? Okay. When the shadow copies the command line associated with the page show that it was instructing Visa to delete shadow copies. Very occurs in tandem with ransomware. What's it? Visa is that manipulates volume shadow copies on the files on a given computer. These shadow copies are often used as backups, and they can be used to restore or revert files back. These shadow copies are often used as backups. Okay, άρα βγάζουμε αυτό που λέω. And they can be used to restore or revert files back to previous. Ακριβώς. Οπότε δεν θες ο άλλος να έχει σε backup τα plain text αρχεία του, γιατί είναι ransomware. Θες να τα χάσει. Shit, μαλάκα. VSS admin is commonly used by backup utilities and system administrators. The people responsible for ransomware campaigns often attempt to delete them so that the virus can't restore file access by reverting to the shadow copies. Καταστροφή. Full ενδιαφέρον αυτό. Okay. Χάλια φαίνεται, ρε. Ναι. Ας το κάνουμε σε split καλύτερα. These commands are commonly used by ransomware threat actors to delete the shadow copies in Windows systems so that victims cannot restore their original files back from the shadow copies. Αγγλικά για τον Butch. Λοιπόν, the command line offers is a great opportunity to detect ransomware. This detector has helped us uncover, test and index and confirm threats since we created it. Πόσες ιδέες για challenge ξέρω εγώ τώρα από αυτό βγήκανε, ok. Άμεση. Ναι. Common. Αυτό ακριβώς είδαμε, actually. Shadow copy. Delete, να το. Ναι. Ok. Nice. Ok. Άρα,
Okay. Λοιπόν, τι κάνει μετά. Is O64 process. Αυτά τα σκυπάραμε το μεταξύ. Τσεκάρει αν είναι 64 bit. Αν τρέχει από 64 bit μηχάνημα. Πόση ώρα έχει πάει το βίντεο, μην βγει και μεγάλο. Να το κλείνω σε λίγο. Όπα. Scramble. Ωραία. Thread detection. Τι κάνω, ό,τι να είναι links πατάω, δεν κοιτάω καν τι πάτησα. Εδώ είσαι. Λοιπόν, determines whether specified process is running under O64. Okay. If the file returns a non-zero value. Ωραία. Άρα τσεκάρει αυτό. Proc address. Ωραία. Αν revert O64 fs redirection. Εδώ είμαι. Disable. Πες μου τι χρησιμοποιείται γι' αυτό σε malware τώρα, να τρελαθώ. Πίστευτο. Όλοι τα ίδια κάνουν. Reuse. The malware tries to delete the shadow volumes in the system using the OMI exec. With the switches prior to this, the malware gets the function off with and uses to avoid redirection by default in 64-bit operating systems. Γιατί redirection? Άμα ξέρει κάποιος να μου δώσει τα φώτα του εδώ πέρα, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Disables file system redirection for the calling thread. File system redirection is enabled. What is file system redirection? O64. To quickly summarize this function, the file system will redirect file system calls made by point to new location specifically created. To quickly summarize the file system will redirect file system calls made by 32-bit applications to point to new locations specifically. Έχει να κάνει με τα program files π.χ. που έχουμε x86 και κανονικά program files, ξέρω εγώ. Κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Άντε, ας βγούμε λίγο πιο βαθιά να δούμε και εδώ. Εμβαθύνουμε στα ενδότερα. Ωραία. The systems are a perfect example. Αυτό εδώ, ναι. Οπότε, δεν θέλουμε να κάνει, τι κάνει ουσιαστικά, κάνει disable αυτό το redirection. Οπότε, άμα είναι 32-bit, θα κοιτάξει στο system 32, όχι στο sys 64. Wow, 64. Okay. Ωραίο. Is what allows your 32-bit to continue working on 64-bit. To those who develop and sell 32-bit, this has been immensely beneficial. Okay. Κάνει λοιπόν disable αυτό το redirection. Ο λόγος. Έχουμε καμιά ιδέα γιατί. Το έχει το καλή και εδώ, το είδαμε πριν αυτό. Να δούμε. If the process belongs to the administrator group, the malware proceeds to utilize the function. In conjunction with this approach, allows the malware to dynamically disable the default reaction to 64-bit calls in 64-bit. Illustrates the implementation. Τι στο διάλογο. Το ίδιο ransomware με εμάς είναι. Dark Race. Δεν πειράζει. Οκ, τι λέει. Following C disabler, Dark Race ransomware proceeds to delete the shadow copies. Εντάξει.
Υπάρχει δηλαδή ανάλυση online, Εντάξει. Άρα αυτό είπαμε είναι διαφορετικό malware. Ransom, Όχι, σωστά. από ό,τι φαίνεται είναι τα ίδια. Ίδιο family. Δεν υπάρχει originality πια. Υπάρχει, όλοι αντιγράφουνε. Τι γίνεται ρε πούστη. Αυτός βέβαια εδώ λέει Dark Είναι Race. ένα malware Άλλο. σε NIM, ρε φίλε. Θέλει ένα malware σε NIM. Τι είναι αυτό τώρα. Έρχεται soon. By the way, άλλο χάσε εδώ. Εγώ έχω άλλο. Οκ. Λάθος εδώ. Check mutex είναι όλο ίδιο. Τι στο διάλογο. Anyway. Οκ, ψιλοκαταλάβαμε τι γίνεται. Δηλαδή άχρηστα είναι όλα αυτά. Τόση ώρα χάναμε το χρόνο μας. Εδώ είναι το ransomware. Ωραία, αυτό. Κάπως έτσι. Κάνει ό,τι είναι να κάνει και μετά κάνει revert. Κάνει undo δηλαδή ό,τι έκανε εδώ. Εντάξει. Μας τρολάρει. Και πάμε εδώ τώρα. Λοιπόν, το κομμάτι του ransomware θα το δούμε next time. Next video. Ξέρω εγώ όλοι γι' αυτό θα μπήκαν στο βίντεο και μόνο αυτό δεν είδαμε. Αλλά είναι και αυτό μέρος της ανάλυσης, έτσι, να καταλάβουμε πώς λειτουργούν όλα from the ground up. Τι είναι αυτό τώρα εδώ. Get last error. Τι είναι αυτό. Πώς είναι έτσι. Error code. Δεν έχει καν τόσο μεγάλη τιμή. Ένας θεός ξέρει. Τέλος πάντων. Κάτι είναι. Εδώ αρχίζει η μαγεία. Εντάξει, το ransomware τι είναι XOR. Mal λέει, multiplication, shuffle, SRA. Αυτά είναι για τον Griel εδώ πέρα, δικά του. Τα αγαπημένα του. Λογικά. Οκ. Αυτό τι είναι εδώ. Όπα. Παίζουμε ότι είναι το κλειδί. Ναι. Σας. Το τι είναι. Όντως τώρα. Αυτό είναι. Spoil για την άλλη φορά είναι τώρα αυτό, αλλά εντάξει. Άσε για το επόμενο, Ναι, αφήνω τώρα, πετάω Πώς το λένε. spice. Οι avid watchers μπορούν να πάνε να το κοιτάξουν μόνοι τους εκεί πέρα. Δεν τους απαγόρευσα. Έχουν να δουν 3 συναρτησούλες γεμάτες. Σετάρουν και το icon εδώ. Χαμός. Το icon λες να ήταν απλά αυτό που έλεγες ή ενώ που έχει την εικόνα από πίσω. Ας το κάνουμε τώρα. Ας κλείσουμε έτσι. Αν και default icon, οπότε μπορεί να είναι κάτι άλλο. Anyway, πάμε να. Καλά, πιθανότατα δεν θα κάνουμε κάτι. Δηλαδή αυτό εδώ, αυτό εδώ 99%, επειδή το έχω ξαναδεί νομίζω, είναι compression function. Καλά, εντάξει. Τι είναι CRC32, για να δούμε. Κάποιο... Τι ανοίγω ρε. Κάτι είναι τώρα, ύποπτο. Ναι. Τέλος πάντων, μπλα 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 και τρέχει ξανά και κάνει αυτό. Okay. F-write. Τι κάνει λοιπόν. Registries και τέτοια. Και το βάζει στο program data. Change. Default icon. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα εδώ θέλει λίγο. Πρέπει να καταλάβουμε τι είναι αυτό. Αρχικά. Πάμε. Return. Δεν προτείνονται. Δεν είναι NSFW αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Αλλά ναι. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο αυτή τη στιγμή.
Λες αυτά που θέλουν να είναι στα rights. Θα δούμε πώς το κάνω off camera αυτό. Κάτι δεν έχει. Μάλιστα. Καλά. Πάμε στο zoom εδώ. Αυτό τι είναι. Extract element θα την πούμε αυτήν μάλλον καλύτερα. Και αυτήν extract element data. Όπου η IDA βλέπει extract και κάνει αυτόματα rename το variable ότι έχει μετά το underscore. Τέλειο. Αλήθεια, damn. Ναι, έχουν κάτι dark magic κανόνες αυτό. Τύπου αν έχεις get underscore element, θα το κάνει αυτόματα rename σε element, ξέρω, κάτι τέτοια. Φοβερό. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να... Φορά θέλει και flirt πάντως, signature για MXML. Να το κάνουμε compile και να το βγάλουμε. Αυτό δεν... Εντάξει, ναι, αυτό είναι ίσως ξεχωριστό βίντεο, τύπου πώς να βάλεις symbols, ξέρω εγώ, σε... Αυτό το τι τώρα, είναι ένα... Τι είναι αυτό. Οκ. Είναι 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Κάπου τα έχω ξαναδεί εγώ αυτά. Τι είναι αυτό. Δεν περιμένω. Σιγά με βγάλω τίποτα. 7F. Compression algorithms. 7F. Ρε. Base64 decode είναι. Σωστά. Αυτό εδώ. Όχι. Έχει κάποιο alphabet για να κάνει... επειδή εδώ είναι... lookup ή dynamic μέσα στον αλγόριθμο. Επειδή αυτό φαίνεται για Base64, γι' αυτό το λέω. Όχι. Ισχύει αυτό. Απλά αν, ας πούμε, εγώ κάποια που έχω δει έχει ένα lookup alphabet, αλλά μπορεί να τα κάνουν όλα επί τόπου. Αυτό είναι κάποιο alphabet εδώ, αλλά δεν... Τύπου τώρα, δηλαδή, τι πρέπει να κάτσω να ψάξω όλο αυτό. Insane. Τι είναι αυτά, ρε. Όπα. Τι είναι αυτό. Άλλο αυτά τώρα. Τι είναι αυτά. Πόσα κάνει αυτό το ransomware τέλος πάντων. Έχουμε χάσει κάτι. Πρέπει να την κάνω εγώ. Καλό βράδυ, guys. Ναι, ρε. Καλή συνέχεια. Γεια. Des. OpenSSL. Ρε, θα τρελαθούμε. Τι γίνεται. Να, αυτά πάνω, ας πούμε, αν δεις. 0, 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι ASCII, ναι. Είναι το alphabet του Base64 αυτό. Ναι, αλλά δεν είναι δικό του blob, ας πούμε, από data. Ή Ναι, δεν υπάρχει είναι. κάποιο reference ακριβώς εκεί πέρα. That's weird. True. Το κάνουμε όλο select. Να δούμε το μέγεθος του. Γιατί έχω μια αποψία ότι είναι D-words αυτά. Είναι 500. Google όλο. Πάρτο. Λογικά.
CyberChef. From Hex. Όλα κολλάνε αυτή τη στιγμή στο PC μου. Όλα. Α! Έχει αυτό το Base 64 εδώ. Α! Είναι αυτό. Μας δουλεύει, ρε. Όπα. Αν βλέπεις τέτοιο link, κάτι πάει πολύ καλά. Δεν μπορώ να κάνω... Determine τι είναι αυτό. Φαίνεται σαν να είναι custom base 64. Σαφώς θα μπορούσαμε να το βάλουμε στο ChatGPT, αλλά that's not an option. Hexagon, πόσα bytes είναι αυτό? Είναι 30... Πόσα? 64? 64 bytes. Weird. Όντως τώρα. Τίποτα. Μάλιστα. Okay. Συγγνώμη, δεν έχει Base 64 decode. Are you kidding me? Είναι legit Base 64 αυτό. Αυτό εδώ δεν μου φαίνεται και πολύ Base 64. Φαίνεται σαν να είναι Base 64 με άλλο αλφάβητο όμως, όχι το default. Ποιο είναι το ICO file header? File header. Νομίζω ότι τα ICO έχουν αυτό. Α, ναι. Ναι. Να είναι α, που το α είναι null byte στο Base 64. Okay. Κάτσε να το ξαναπάρουμε στο CyberChef, αλλά πολύ σας. Να, καλό. Είναι standard κάτι compressed αυτό, δεν... Deflate, πάμε στην τύχη. Όχι. Brute force όλα ένα-ένα. Μπα. Raw inflate. Zetlib. Ούτε. In GitHub. File type C. Compress. gzip. Hop. Λες. Έλα και μας έχει σκοτώσει την απορία. Δεν μου φαίνεται καλό. Θέλει underscore. Ναι. Πάμε inflate. Κλαίω. Zetlib. Τίποτα. gzip. Τίποτα. Για δώστε να πάρουμε και ένα hexstamp. Μήπως αυτό βοηθήσει. Hexstamp.
είναι, μήπως είναι κανένα πολλαπλάσιο του, όχι ούτε καν. Πολύ περίεργο. Και εδώ ξαφνικά έχει data. Αυτό κι αν είναι περίεργο. Ξέρω εγώ, ωραία, ψάξω αυτό. Είναι, βλέπεις, null bytes, κάτι, null bytes, κάτι, null bytes, κάτι. Ναι, όχι, σίγουρα έχει λογική ως dump. Βασικά είναι ακριβώς αυτό το pattern. Null bytes dump, null bytes dump. Καλησπέρα. Για πάρε τα πρώτα bytes, μήπως. Ποια λες? Τα πρώτα 10. Αυτά. Κάτσε Ναι, ένα λεπτό να δω λίγο αυτό το return value. So, in GitHub, file type, ας το file type. Θα το ρισκάρω, return. Bootloader και δεν συμμαζεύεται. LGMA. Okay. VP9 encoding. VP9 encoding. Και LGMA decode decompress. Όχι. Τώρα βρήκες. Εδώ. Ναι, ευχαριστώ. Όντως τώρα. Wikipedia. Τον αλγόριθμο θέλω. Όχι. Μπα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Μάλιστα. Εδώ διαβάζει για το carriage return και το new line. Να πάρουμε αυτό, ξέρω. GitHub. Τώρα ουσιαστικά και για το βίντεο, έτσι, ψάχνω patterns που μπορώ να γκουγκλάρω σε αυτόν τον αλγόριθμο, μήπως μου βγάλει τι στο καλό είναι. Π.χ. αυτό είναι το space. Και έχει και ένα note εδώ. Ίσως πάει και για το επόμενο βίντεο αυτό. Τελικά. Αν είναι ίσον λέει. Είμαι pretty sure ότι αυτό ελέγχει το format άμα είναι valid base64. Απλά αυτό κάνει. Base 58. Όντως. Τι λες. Γιατί είναι καν 58. Λες να είναι 58.
Πόσα είναι, ρε? Κεφαλαία, Το μικρά. Base 58 τι δεν έχει σε σχέση με το αυτό. 64. Άρα λείπουν 4 χαρακτήρες. 6 χαρακτήρες. Ποιοι? Κάτσε να δω λίγο στο Πού δεν το site ξέρουμε μας, τώρα έχω εμείς τι ποιοι έχει. λείπουν. Τι λέει, ρε? Α, καλά. Αλλά ντάλλον βγάζεται. Παίζει να είναι τελείως άκυρο αυτό που Όχι, δεν είναι Base 58. Το 58 είναι να είναι μόνο αλφάβητο από ό,τι φαίνεται. Συν νούμερα. Γιόλο. Ναι. 58. Μάλιστα. Ωραίο. Να το αφήσουμε για επόμενο βίντεο να το βάλουμε στο ChatGPT αυτό μόνο να δούμε τι θα μας πει. Τι να κάνουμε, ψηφίζετε εσείς. ChatGPT θα ήταν ήττα, εγώ θα πω. Είναι ητά. Ακούω ψήφους, οι υπόλοιποι. Όχι ChatGPT, όχι. Ήταν όντως. Θα τα καταστρέψει όλα, ρε φίλε. Έχουμε κάνει εδώ πέρα, το έχουμε πάει από την αρχή όλο. Manually. Συμφωνώ. Στείλε εκείνο το Base64 blog. Ναι. Δούμε κι εμείς. Καλά, δεν ξέρω βασικά να το στείλω εδώ. Ενδιαφέρεται άλλος ή να το στείλω απλά σε DM στο Griel. Στείλ το. Ας υπάρχει. Συμπίστε το. Okay. Αλλά θα το δείξω μάλλον στο επόμενο βίντεο. Δεν θα κάνω offline work. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον να πειθαρχήσω σε αυτό το θέμα. Anyway, το πρώτο μέρος του βίντεο ήταν αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μέρος. Δείξαμε λίγο έτσι from the ground up πώς αναλύουμε ένα malware. Ransomware, βλέπουμε ότι είναι ένας συνδυασμός online research, πράγματα που ξέρεις ήδη. Λίγο guessing, χρειάζεται και λίγο guessing. Χρειάζεται και να guessάρουμε, ας πούμε, ότι αυτή η συνάρτηση μάλλον κάνει τσεκάρει αν το token ανήκει στο admin group και μετά επιβεβαιώνεις το guess σου, είναι educational guess, δηλαδή επιβεβαιώνεις μετά αν το guess σου ισχύει, κρίνοντας από το υπόλοιπο context του προγράμματος και κάπως έτσι προχωράς. Θα υπάρξει και δεύτερο βίντεο και μπορεί και τρίτο, στο οποίο θα αναλύουμε το ransomware. Είπαμε, τελικός στόχος είναι να φτιάξουμε ένα decryptor, με τον οποίο θα κάνουμε encrypt ένα αρχείο με το ransomware και θα φτιάξουμε ένα decryptor που θα το αποκρυπτογραφεί. Οπότε μέχρι τότε τα λέμε στο επόμενο, που και ετοιμάζεται και μια πολύ δυνατή σειρά, στα οποία θα δείχνω από το 0 πώς μπορεί κάποιος να κατασκευάσει πώς μπορεί να φτιάξει ένα δικό του virtual machine, ένα δικό του virtual επεξεργαστή με δικές του εντολές, με δικές του ψευδοεντολές, να το πω έτσι, assembly. Και πώς να φτιάξει έναν ψεύτο assembler για αυτό το virtual machine και εν τέλει πώς να φτιάξει αυτό που λέμε, να δημιουργήσει ένα virtual machine obfuscated πρόγραμμα. Έρχεται γι' αυτό σιγά σιγά. Μέχρι τότε όμως υπομονή και εύχομαι να σας άρεσε το συγκεκριμένο και τα λέμε στο επόμενο. Ciao.